Η μάχη της Ελασσίας το 222 π.Χ. Η πτώση της Σπάρτης. Η μάχη της Ελασσίας πραγματοποιήθηκε το 222 π.Χ. ανάμεσα στους Σπαρτιάτες του Κλεομένη και τους Μακεδόνες του Αντιγόνου Δόσονα στη Σελασία της Λακωνίας. Η μεταρρυθμιστική προσπάθεια του Άγη του Δέλτα. Ο Άγης ο Δέλτα ήταν βασιλιάς της Σπάρτης που ανήλθε στον θρόνο το 245 π.Χ. και ήταν ο γιος του Εβδαμίδα του Β. και έκανε μεγάλες αλλαγές στο πολιτικό σύστημα της Σπάρτης. Αλλά ο συμβασιλέας του, ο Λεωνίδας ο Β, τον ανέτρεψε στα σχέδιά του και οι αντίπαλοι του ακύρωσαν τις μεταρρυθμίσεις του και τον σκότωσαν. Η μεταρρυθμιστική προσπάθεια του Κλεομένη του Γάμα. Ο Κλεομένης ο Γάμα ήταν βασιλιάς της Σπάρτης, γιος του Λεωνίδα του Β, που ανήλθε στο θρόνο το 235 π.Χ. Έκανε και αυτός μεγάλες μεταρρυθμίσεις. Επανένταξε τους νόμους του Λικούργου, εκπαίδευσε το στρατό του με τα πρότυπα της μακεδονικής φάλαγγας, πρότεινε αναδασμό της γης και απελευθέρωση των υλότων. Έτσι οι πολίτες έφτασαν τους 4.000 από τους 700 που ήταν. Ο πόλεμος με την Αχαϊκή Συμπολιτεία. Ο Κλεομένης με τους νόμους αυτούς προκάλεσε έντονη ανησυχία στις γύρω πόλεις και περισσότερο στην ανερχόμενη Αχαϊκή Συμπολιτεία. Ο Κλεομένης όμως εισέβαλε στη Μεγαλόπολη και κατάφερε να τη λαφυραγωγήσει και να φύγει ανενόκλητος. Αμέσως μετά κατάλαβε τη Μαντίνια και έδιωξε τους Αχαιούς. Αργότερα κατευθύνθηκε προς τη Τεγέα και τις Φερές για να συγκρουστεί με τους Αχαιούς. Εκείνη τότε την εποχή στρατηγός των Αχαιών ήταν ο Περβάτας, ο οποίος συγκέντρωσε 5 με 6.000 στρατιώτες και συγκρούστηκε με τον Κλεομένη στη Δήμη. Νικητής εξήλθε ο Κλεομένης και οι Αχαιοί του ζήτησαν ειρήνη. Ο Κλεομένης δεχόταν την ειρήνη με τον όρο να γίνει ο αρχηγός της Αχαϊκής Συμπολιτείας. Οι Αχαιοί δέχτηκαν, αλλά την κρίσιμη ημέρα της συνάντησης των Αχαιών με τον Κλεομένη για την υπογραφή των όρων της συνθήκης, ο δεύτερος αρρώστησε. Την ευκαιρία δεν την έχασε ο Άρατος, που τότε, μετά το θάνατο του υπέρβατου, ήταν στρατηγός της Αχαϊκής Συμπολιτείας. Έτσι προσετερίστηκε με τους Μακεδόνες, που τότε βασιλιάς τους ήταν ο Αντίγονος, ο Γάμα, ο Δόσον. Ο Αντίγονος τότε έστειλε στην Πελοπόννησο 20.000 πεζούς και 1.400 υπείς. Μετά από συγκρούσεις στο Άργος, στα Μέγαρα και στη Μεγαλόπολη, ο Κλεομένης έχασε τις κτήσεις του εκτός της Σπάρτης. Πριν τη μάχη, ο Μακεδονικός μαζί με τον Αχαϊκό στρατό κατευθυνόταν προς τη Σπάρτη. Οι Σπαρτιατικές δυνάμεις που φρουρούσαν τα σύνορα συναντήθηκαν και αντιπαρατέθηκαν στον αντίπαλο στρατό στην περιοχή της Ελασσίας. Οι δυνάμεις των Μακεδόνων και των Αχαιών. Ο Αντίγονος ο Γάμα ο Δόσον παρέταξε απέναντι από τους Σπαρτιάτες 27.600 πεζούς και 1.200 υπείς. Οι Αχαιοί ανάμεσα σε αυτό το στράτευμα παρέταξαν 3.000 πεζούς και 300 υπείς. Φαίνεται το πρόβλημα της Αχαϊκής Συμπολιτείας να παρατάξει πολλούς πεζούς σε μία μάχη. Οι δυνάμεις των Σπαρτιατών. Ο Κλεομένης κατάφερε να παρατάξει έναν αριθμό 20.000 οπλιτών και να απελευθερώσει πολλούς δούλους. Ακόμη κατάφερε να πάρει 1.000 μισθοφόρους. Η παράταξη των αντιπάλων. Η παράταξη των Μακεδόνων και των Αχαιών.
Οι Μακεδόνες και οι Αχαιοί ήταν απέναντι από τον λόφο Εύβα. Στο δεξιό άκρο ήταν παρατεταμένα τμήματα συμμάχων, στο σύνολό τους ψηλή. Στο κέντρο είχαν τοποθετηθεί οι Αχαιοί και πίσω το ιππικό τους. Αριστερά είχε ταχθεί ο Αντίγονος επικεφαλής της μακεδονικής φάλαγγας υπό την κάλυψη ελαφρά οπλισμένων. Η παράταξη των Σπαρτιατών. Η παράταξη του Κλεομένη είχε ταχθεί στο λόφο Εύβα. Αριστερά τάχθηκαν οι σύμμαχοι και οι περιοίκοι υπό τον Ευκλίδα, αδελφό του βασιλέα του Κλεομένη. Στο δεξιό άκρο βρισκόταν ο ίδιος ο Κλεομένης, αρχηγός των Σπαρτιατών οπλιτών. Το κέντρο είχαν ταχθεί οι ποιείς ή ελαφρά οπλισμένοι μισθοφόροι. Η μάχη άρχισε με την επίθεση των Μακεδόνων κατά των Σπαρτιατών. Οι Σπαρτιάτες όμως κατάφεραν και απόθυσαν τους Μακεδόνες. Όμως οι Μακεδόνες κατάφεραν να διεισδύσουν στην παράταξη των Σπαρτιατών από μία προδοσία ενός αξιωματικού του Κλεομένη, του Δαμοτελή. Οι Ηλύριοι και οι Ακαρνάνες, σύμμαχοι των Μακεδόνων, επιτέθηκαν στο ακάλυπτο άκρο των Σπαρτιατών και τους πλευροκόπησαν στο λόφο Εύβα. Όμως στο δεξιό άκρο ο Κλεομένης ευνηδίασε τους αντιπάλους του και ο Αντίγονος σταμάτησε την επίδεσή του στο αριστερό άκρο για να αντιμετωπίσει το δεξιό. Τότε το αριστερό άκρο των Σπαρτιατών υπό τον Ευκλίδα ανασυντάχθηκε και επιτέθηκε και εκείνο κατά των Μακεδόνων. Η μάχη μέχρι τότε ήταν υπέρ των Σπαρτιατών. Ο Φιλοπίμην όμως, αρχηγός των Αχαιών, διέταξε την επίθεση των Ιππέων στο αριστερό άκρο των Σπαρτιατών. Ο Ευκλίδας δεν κατάφερε να συγκρατήσει την επίθεση των Μακεδόνων Ιππέων και οι Σπαρτιάτες υποχώρησαν. Ο Ευκλίδας πολεμούσε απελπισμένα και πέθανε σαν αληθινός Σπαρτιάτης επάνω στη μάχη. Οι νεκροί για τους Σπαρτιάτες ήταν 5.800. Οι αντίπαλοι των Σπαρτιατών, οι Μακεδόνες, πρέπει να είχαν 1.000 νεκρούς. Η σημασία της μάχης. Τη σημασία της μάχης οι Έλληνες την κατάλαβαν πολύ αργότερα με τους Ρωμαίους. Ο Κλεομένης ίσως μπορούσε να ενώσει τους Έλληνες απέναντι στους Ρωμαίους με κυριότερο λόγο τους νόμους του. Η τοποθεσία της μάχης απήχε 15 χιλιόμετρα από τη Σπάρτη και αποτελούσε το φυλακιό της. Σήμερα είναι ένα χωριό με πληθυσμό περίπου 550 κατοίκων. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή.